Πάμε τώρα για προσκύνημα στην Ιερά Μονή Μεταμορφώσεως του Σωτήρος Καμένων Βούρλων. Βγαίνοντας από τα Καμένα Βούρλα με κατεύθυνση προς τη Λαμία, βρίσκουμε τον κυκλικό κόμβο. Εκεί βγαίνουμε στην τελευταία έξοδο αριστερά, στην Παλαιά Εθνική Οδό για Αθήνα. Μετά από ένα περίπου λεπτό, στρίβουμε στο στενό δρομάκι δεξιά που οδηγεί στο μοναστήρι. Υπάρχει και η ταμπέλα που μας οδηγεί εκεί. Ο δρόμος είναι αρκετά ανηφορικός με στροφές, αλλά μετά από 10 λεπτά η θέα θα μας αποζημιώσει. Το μοναστήρι είναι γνωστό και με τις παραλλαγές Μοναστήρι της Καριάς, της Αγιάς ή Αγία Σωτήρα και βρίσκεται 4 χιλιόμετρα πάνω από τη Λουτρόπολη των Καμένων Βούρλων σε υψόμετρο 310 μέτρων, μέσα σε ένα όμορφο φυσικό περιβάλλον με εξαιρετική θέα. Η αρχική ίδρυση της Μονής έγινε περίπου τον 7ο μετά Χριστόν αιώνα. Το καθολικό ανάγεται στον 11ο με 12ο αιώνα. Αρχικά ήταν ρυθμού βασιλικής Μετρούλο, τον οποίο όμως κατέστρεψαν με το κανόνι οι Τούρκοι. Η κατάρρευση της οροφής το 1600 περίπου επισκευάστηκε σε τρίκλητη βασιλική. Στην Ιερά Μονή φυλάσσονται πολλά κοιμήλια και φορητές εικόνες. Στη διάρκεια της τουρκοκρατίας πρόσφερε σπουδαίες υπηρεσίες στους χριστιανούς και στους αγωνιστές της Επαναστάσεως. Το 1833 η Μονή διαλύθηκε. Στα χρόνια της κατοχής ήταν καταφύγιο των κατοίκων. Ανασυστάθηκε το 1964 και το 1975 έγινε η επίσημη ανακαίνιση. Η Ιερά Μονή γιορτάζει στις 6 Αυγούστου τη μεταμόρφωση του Σωτήρος. Στην άκρη του βράχου βρίσκεται το εκκλησάκι της Ζωοδόχου Πηγής και εκεί θα πάμε πρώτα για να δούμε την υπέροχη θέα στη γύρω περιοχή. Και εδώ είναι η Παναγία των Βλαχερνών, το εκκλησάκι εδώ στην άκρη που έχει την απίστευτη θέα κάτω. Όλα τα Καμένα Βούρλα, τα Λιχαδονήσια και η Λαμία ακόμα.
εδώ είναι η μεταμόρφωση του Σωτήρος, η Ιερά Μονή της Μεταμορφώσεως. Πολύ παλιό μοναστήρι, το καθολικό είναι από το 1000 μετά Χριστόν. Είναι κοντά στα Καμένα Βούρλα, 10 λεπτά ανάβαση. Τότου Σωτήρος νυν τεμένη προσδράμομεν, μεταμορφώσεως αυτού και προσπέσομεν μετευλαβίας, κράζοντες εκ βάθους ψυχής, δέσποτα βοήθησον, σπλαχνιστής της εις δούλης, φόβος η προσπίπτουση και πτεζεμάτων την ελύσιν και σωτηρίαν βράβευσον ψυχών, των σου τιμών των φρικτήν μεταμόρφωση. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, υποπλήστον οδυνών πιεζόμενοι και πειρασμών αλλεπαλλήλων θλιβόμενοι, δευτένα ο προσπέσομεν πιστός αδελφοί, της μεταμορφώσεως του Σωτήρος βόντες, σώτερ εξελού ημάς εκ παντίων κινδύνων, τέσι και εσύ Ιησού των προφητών και των πανσόφων Χριστέ Αποστόλων σου. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Της μετανοίας Θεοτό και την τρίβων ημάς ενίσχυσον οδεύειν προθύμος, τους την σεπτήν εικόνα σου τιμώντας σεπτός, δέσποινα και λύτρος εκδινών συμπτωμάτων, πάσιστε κακός έως δυσμενών ορατών και ορατών παντίων αγαθή, πρόσεγαρ πάντες αεί καταφεύγομεν.